Θα περάσουμε τώρα σε τρεις περιβαλλοντικές οργανώσεις και υπάρχουν εδώ και τα ερωτήματα. Θεωρώ ότι θα ξεκινήσουμε σε ένα. Το παρατηρητήριο που έχετε οργανώσει για τα θέματα, πώς η κρίση επηρεάζει τα θέματα περιβάλλοντος και θα περάσουμε και τη κοινωνική συμμετοχή, θα ξέρω. Και βέβαια, ήθελα να είμαι υπεύθυνη πολιτική του ΒΕΒΕΦ, ο Μήκος Αχολαβίδης με τη Φυλής Συγκριβής και ο Βαθέμις Υπουργιάς είναι πρέπει του Υπουργικού Συμβουλίου του Δημήτρου Σόλης της ΟΕΣ. Σας βλέπω τώρα, μέχρι να προετοιμαστούμε τα slides, 27 Απριλίου κάνουμε μια εμπειρία που αφορά την βιομηχανική πολιτική στην Ελλάδα και αν υπάρχει δυνατότητα πράσινης πολιτικής για τη βιομηχανία στην Ελλάδα, με τρόπο που πια την πρώτη φορά από τότε θα έρθει συνέχεια. Θα σας πω μετά που προσπαθήσω, γιατί δυστυχώς θα συμβάνουμε πολλά και κυρίως αρνητικά στην ευρωπαϊκή ένωση. Θα σας δώσω λοιπόν μετά και μία εικόνα για το τι έχουμε συναντάγει ως ΒΕΒΕΦ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο πλαίσιο ενός παρατηρητηρίου, περιβαλλοντικού παρατηρητηρίου για την οικονομική κρίση, το οποίο το παίρνουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα για λογαριασμό όσων έχουν αποκτηθεί με ΒΕΒΕΦ. Τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε είναι αυτό το μνημείο που διαβάζουμε, το κρατικό, το μήκο που σα έδωσε το χέρι. Το σηκώνουμε και στην υπερδοχεία, αλλά και κάνει ένα ιστορικό εργαλείο ώστε να ενημερώνεται και να δραστηριοποιείται και να δημιουργείται το δίκτυο του ΒΕΒΕΦ. Αυτή είναι η ιστοσελίδα που την οποία μπορείτε να εξηγήσετε κι εσείς. Η διεύθυνση είναι www.vedef.gr. Κάθε το σχήμα χρέση πάντα ακριβώ. Μπορώ να σα δώσω αυτή τη συνέχεια. Όπω σα είπα, κάθε μήνα σηκώνεται αυτή η ενημέρωση. Είναι σαν την τελική διαφορά διεθνή κοινότητα, δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Οι ειδήσει αφορούν το σύνολο τη Ευρωπαϊκή Ένωση, αφού τα περιεχόμενα του καινούργιου τέτοιου, το οποίο βγήκε προχθέ. Από την Ελλάδα, οι ειδήσει αφορούν τα λεφτά και τα πολίτικα στο Εθνικό Πάρκο, το Πρωτοβουλίο. Το εξώδιο που γίνανε στην Αθηνική, την αστυνομική διαδικασία. Οι υπόλοιπες ειδήσεις αφορούν την Ρουμανία, τι νέες πολιτικές εξελίξεις του Επίτροπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Ιρλανδία. Αυτή η δουλειά βασίζεται σε μια πάρα πολύ μεγάλη, πολύ καλή και τουλάχιστον εγώ είμαι φτιαγμένη με αυτό, με την ειδική ομάδα που έχουμε από δικηγόρου, οικονομολόγου, περιβαλλοντολόγου από διάφορε επιστήμε. Θα δούμε λοιπόν στην πορεία τα προβλήματα που προκύπτουν. Εδώ όντω υπάρχει ένα θέμα το οποίο ήταν υποστηρίξει ο φίλο προηγουμένω. Το συμπέρασμα που έχω είναι ότι η πορεία αυτή τη κρίση, το περιβάλλον πολίτη, αδερφή πολίτη σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα τρόπο που ξέρω ότι η Ελλάδα έχει πράγματα και είναι από τα πιο απλά. Αυτό που βλέπουμε στην Ελλάδα τα συμπεράσματα αφορούν την ραπέρα επιβίωση του περιβαλλοντικού του κοινωνία. Να συνεργήσω λίγο την. Αυτό που έχουμε λοιπόν στην Ελλάδα είναι η αρχαία επιβίωση του περιβαλλοντικού δικαίου σε όλες τις εκφράσεις. Και μέσα από την αναγνώριση εκφραστικά, ο σκόπος είναι τα βάση μέσα από τα μισοπρόθεσμα και μάλιστα αυτό το παραδείγμα του 2011 από τα μισοπρόθεσμα πλαίσια δημοσιονομικής στρατηγικής υπάρχει μία πρόβλεψη ώστε επί μακρόν να μπορούμε να δημιουργούν καθαίρε τη κρίση και καταλαβήσει δημόσιων χειρών και να δίνονται έναντι ενό εξελίξεων κινήματο δημόσιε διαιτέ σε οποιοδήποτε πολιτή. Μάθα σε επενδύσει οτιδήποτε, βλέπουμε ότι γίνεται, έχουν αρθρωποποιηθεί επενδύσει όπω οι δρομονάφρακε και ο πλούτο που μπορεί να συμφωνήσει στι ελληνικέ θάλασσε. Έχουν αρθρωποποιηθεί εξορίξει οτιδήποτε με οτιδήποτε τεχνικέ και με οτιδήποτε βέβαια επιβαρυντικό κόστο.
αποφαρύνουμε για τα μεταγραφή, γιατί συνήθω αυτό που λειτουργεί είναι ότι μέσα από φωτογραφικέ εκθέσει τα κύρια επενδυτέ των δημοτικών επενδύσεων μπορούν να φωτογραφηθούν ό,τι θέλουν, όπου θέλουν, είτε αυτό είναι στην επόμενη περιοχή, είτε είναι οποιαδήποτε περιοχή. Όπω είπε και κάποιο ομιλητή προηγουμένω, νομίζω ότι ο Δήμα τώρα με τον καινούργιο νομοσχέδιο που κατατίθεται στη Βουλή, διορίζεται πλέον σχεδόν ο μηχανισμό νομιμοποίηση εφορέων. Βλέπουμε δηλαδή ότι αυτέ οι κόκκινε γραμμέ και τα λοιπά δεν θα τα ξεσπαγιάζουν ούτε με κανένα. Και μόνο όπω είναι η ίσπραξη αυτού του τμήματο, που όπω λέει και ο Τσιμπηρίδη, δεν μπορεί να του χαραπεί, ούτε αυτό δουλεύει. Γιατί από τη μία έχουμε αποποιηθεί ως κράτος το νόμιμο πρόστιμο του κρατικού του κράτους, το οποίο πάρα πολλές φορές έχει προσαπλάσιο τη στιγμή που τελικά πληρώνει κάποιος να νομιμοποιήσει το αφαίρετο του. Με 7,5 χιλιάδες να νομιμοποιήσει ένα αφαίρετο, ενώ τα πρόστιμα, τα νόμιμα, τα βάση για παράδειγμα του βασικού που έχει περνάει είναι 400.000, απλά το κράτος ποτέ δεν έπρεπε, ποτέ δεν έπρεπε, είχαν επιδείξει να τα εξπράξει και τώρα σου λέει με 7,5 χιλιάδες και θα σου νομιμοποιήσω και θα σου φτιάξουν τα δίκτυα του υποχρεώνου του κράτου να πάρει από σε όλου του νόμιμου. Τελικά δηλαδή θα τα πληρώσουμε υπερπολαπλάσια. Μην υπερπάντων οι λιμίτε, εκεί έχουμε ένα τεράστιο θέμα, γιατί υποστάπεται το ενδιαφέρον με τις χώρες, γιατί η αγορά, η κατάσταση της αγοράς των μάτων είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε. Ήθελα να πω ότι υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο δυναμικό στην Ελλάδα για σωστή ανάπτυξη των ανεμοσυνοπτικών ενέργεια και με συμμετοχή τη κοινωνία, όχι αυτό που βλέπουμε με τη σύνορα με χιλιάδε προβλήματα, όπω και να λέμε όσοι άφηνε να αντιμετωπίζουν το πραγματικό πρόβλημα που περιέχει την αρχή αλλαγή και να βρούμε άλλη προτεραιότητα. Αυτά λοιπόν που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Δυστυχώ αυτά δεν συμβαίνουν μόνο στην Ελλάδα. Αυτά συμβαίνουν και. Προσδομή είναι ότι αυτό το μήνυμα που αυτά τα μηνύματα που λαμβάνουμε από την Ελλάδα, τα βλέπουμε στην Ιταλία, τα βλέπουμε στην Ισπανία, τα βλέπουμε στην Πορτογαλία, εξάγω με πολιτική αντιμετώπιση για την κρίση από όλε τι χώρε που δεν περνάνε την σύγκριση καταστάσεω με την Ελλάδα, όπω η Κροατία, όπω η Τουρκία τώρα. Don't send. Send it. Στην Ισπανία, παραδείγματο τεράστια προβλήματα, γιατί πλέον μέσα στο σχολείο του Ιδρύματο Γάμου από τη Φυσικού Αερίου, στην Ρωμανία, αυτό είναι ένα από τα σημαντικότερα κοινωνικά πάρκα τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα υπερθέσατε νέο χαμηλό φυσικού αερίου, με μεγάλου κινδύνου. Παντού εκεί, εγώ στην Ελλάδα βλέπουμε να υποβλήθηκε η νομοθεσία με στόχο να προσεγγιστούν όλε αυτέ τι μεγάλε επενδύσει. Στην Ισπανία και υποβλήθηκε η νομοθεσία και έχουν έρθει επενδύσει, οι ερευνητέ, οι οποίοι οπουδήποτε κάνουν οτιδήποτε. Και εκεί έχει θεωρηθεί η εξόπληση των μαγαζάκων και εκεί έχει καταρρεύσει η αγοράτε. Και εκεί έχουν νομιμοποιήσει αφαίρετο, γιατί δεν έχει στην Ισπανία και το μεγάλο πρόβλημα με τα αφαίρετα, κυρίω στο παράκτη ζώνη. Και τώρα βλέπουμε νομοθεσία να καταλάβει αυτό. Άλλαξε η νομοθεσία για τι αρχέ στην Ισπανία και έγινε πραγματικά παλιό, γιατί είναι το βασίλειο και το αποτύχημα. Στην Ιταλία, αντίστοιχα για να φέρουμε την Ιταλία, μάλιστα εκεί η Ιταλική κυβέρνηση αρμόδισε απόφαση του ανώτατου δικαστηρίου του Ιταλικού εναντίον μια πολύ μεγάλη βιομηχανία Σάλιμα, τη μεγαλύτερη τη Ευρώπη, που είναι στη Σιγηρία, η οποία έχει σκοτώσει μια ολόκληρη περιοχή από αδιανόητη, ακόμα και δεδομένα ρήπανση. Συνελήφθησαν οι ιδιοκτήτες, προφυλακίστηκαν και μέσα σε 3-4 μέρες η κυβέρνηση μόνη νομιμοποίησε την
βιομηχανία αυτή, ώστε σε 6-7 μήνες να μπορέσει να προσαρμοστεί περιβαλλοντικά. Ενώ δηλαδή απαράδειγμα του παραδείγματος είναι, στην Πορτογαλία αντίστοιχα, η Πορτογαλία κατήργησε, α πούμε, τον δικό μα 1690, τον άνθρωπο 1690 διευθύνση, τον δικό τη τώρα πρέπει να περνάει από τη Βουλή και κατάργησε αυτό το νόμο. Καθίρεσε και εκεί η διαφορά των άνθρωπων των Ελλήνων. Η Βρετανία εξελίσσεται σε τεράστιο πρόβλημα, η κυβέρνηση Κάμερον πιέζει συνολικά την Ευρωπαϊκή Ένωση ώστε να υποβαθμίσει την νομοθεσία σημαντική για το περιβάλλον, με αιχμή την νομοθεσία για τη συνέλευση των εργατικών επιπτώσεων, την διευθύνση των εργατικών επιπτώσεων, η οποία συζητιέται αυτή τη μέρα η αρχική πρόταση που δεν είναι η Κομισιόν. Εκεί υπάρχει υπόλοιπο και από την Γερμανία, ώστε να υποβαθμιστεί αυτή η νομοθεσία. Αμφισβητεί η Βρετανία τη αποδοχή τη Ευρωπαϊκή Ένωση για το περιβάλλον τη Βρετανία και σιγά επαναπατρισμό αυτών των αποδοχών ώστε να μην υφίσταται αυτό το τεράστιο πόσο στην οικονομία τη από την υπερβολική, όπω λέει ο Πρωθυπουργό τη Βρετανία, ρύθμιση τη προστασία του περιβάλλοντο. Και όπω σα είπα, έχουμε εξαρτάται η τεχνογνωσία, φανταστική τεχνογνωσία, αδιανόητη τεχνογνωσία και πώ αντιμετωπίζεται μια κρίση σε χώρε που δεν μεγάλουν. Με εξαίρεση την Γερμανία, η οποία επίση διασχίζει την πολιτική μνημονία, και εκεί υπάρχει πολιτική για εξόριξη του ισοτιμητικού αερίου και υπάρχουν τεράστιε αντιδράσει από κόσμο, οπότε είναι πάρα πολύ κίνδυνη τεχνική. Και εκεί έχουμε το μήνυμα εξόριξη και με μεταλλεία χρυσού, και εκεί έχουμε αποθεωθεί η ορυκτή πόλη με οποιοδήποτε κόστο, εκεί είναι ίσω και χειρότερα από τι καταστάσει που στην Ελλάδα. Η οποία είναι ότι υπάρχουν τεράστιες αντιδράσεις, ειδικές αντιδράσεις, κοινωνικές αντιδράσεις από τον κόσμο. Στην Κροατία, όμως, για τον τουρισμό είναι πάρα πολύ όμορφο με αυτό που πρόκειται η δική μας τουρισμό, η δική μας τουρισμό και το κοινωνικό. Φαίνεται ότι υπάρχει επικοινωνία έτσι για να δούμε τι προγνωσίες. Η Τουρκία κατεβάζει νόμο για την κοινωνική το οποίο είναι φαίνεται αδιανόητο. Περνάει διάφορα δίκτυα, οδικά, παραγωγικά, μέσα από προσαρμοσμένες περιοχές. Στην Βουλγαρία είχαμε επίση την αγορά και την κατάρρευση τη αγορά ανανεώσιμων πηγών ενέργεια. Δυστυχώ αυτά τα βλέπουμε και στο επίπεδο τη Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει πάρα πολύ σημαντικό ο ρόλο του Ευρωκοινοβουλίου ώστε να σταματήσει τα προβλήματα που συμβαίνουν. Πολύ πρόσφατη εξέλιξη η ψήφιση στο επίπεδο του Ευρωκοινοβουλίου μια πάρα πολύ καταστροφική στρατηγική μα άποψη για τα περιβάλλοντα πράγματα. Νέα συνέχεια πολιτική, η οποία ίσω δεν είναι και πάρα πολύ, γιατί προωθεί διπλέ επιδοτήσει για το ίδιο, για την ίδια περιβαλλοντική δραστηριότητα στου αγρότε. Όλα αυτά έχει μεταδοθεί να δραστηριοποιήσει, να αντιμετωπίσουν την κρίση. Ο προεγωγικό τη Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν επίση περιβαλλοντικά και κοινωνικά πολύ φτωχό, πολύ φτωχότερο από ό,τι είχαμε δει τα προηγούμενα χρόνια. Και φαίνεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν πίσω. Στο προφίλ που είχε αναδείξει σε αυτό το μέχρι τώρα ότι είναι πράσινο ηγέτη τη πράσινη κοινοτομία τη κοινωνική πολιτική, βλέπουμε μια αποδυνάμωση τη γενική διεύθυνση, τη οποία ζητήθηκε μέχρι πρόσφατα ο κύριο Κίνο, στο επίπεδο του στελεχειακού δυναμικού, ήδη είχε ανάγκε σε βέβαιο τη γενική διεύθυνση του περιβάλλοντο, τώρα φαίνεται ότι αποδυναμώνεται περισσότερο και δημοσιοποιούνται φήμε ότι αυτό θα έχει μεγάλη επίπτωση στην κοινωνική υπηρεσία τη κοινωνική διευθυνσή περιβάλλοντο, η οποία διαχειρίζεται από τι καταγγελίε. Επίση, βλέπουμε και σήμερα παρουσία τη Ευρωπαϊκή Ένωση σε διεθνεί διασκέψει. Τι κάνουμε. Προφανώ, το φοιτητή, όπω πολύ σωστά υποθέτει και προηγουμένω, είναι μια ενοχή, δημιουργική, θετική κοινωνία πολιτών. Ψάχνουμε για έξυπνη συλλογική δράση. Σίγουρα η συσφύγηση είναι γύρω από αυτό που λέμε βιώσιμη οικονομία. Άλλοι λένε πράσινη, άλλοι λένε μπλε, άλλοι λένε. Όπω και να πούμε, είναι η πραγματικά βιώσιμη οικονομία. Με οικονομικού, κοινωνικού και προφανώ και με οικονομικού όρου να το πρόθυμα. Αυτό που μα δείτε είναι η κοινωνική συνένεση. Δεν είμαστε σίγουροι ότι κανένα δεν αμφισβητεί ότι αυτέ οι κοινωνικέ χαρέ δεν μπορούν να έρθουν τουλάχιστον από τι πολιτικέ ηγεσίε που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Στον επίπεδο των κρατών τουλάχιστον μελών, αλλά και συνολικά τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά αυτή είναι η λύση, αυτή είναι η λύση που προτείνουμε και ω ΜΕΔΕΦ, ω περιβαλλοντικέ οργανώσει, νομίζω, συνολικότερα. Υπήρχαν κάποιε εικόνε που θα σα έδειξα, αλλά δεν μα βοηθάει το πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ.